σε μια ηλιόλουστη χώρα με πλούσιες ομορφιές, ιστορία και πολιτισμό. Είχαμε λοιπόν την ιδέα της δημιουργίας ενός application που να φέρνει τον κόσμο πιο κοντά στα πολιτιστικά δρόμενα. Να τους κάνουμε να νιώθουν τον παλμό κάθε στιγμή όπου και αν βρίσκονται. Είμαστε η ομάδα του PulseMap. Με λένε Ζέτα Νικολακοπούλου. Ονομάζομαι Αδαμίδου Ιωάννα. Γεια σας, είμαι η Βίκη Αλαΐτζη. Είμαι ο Διαμαντής Θαλαμπύρας. Είμαστε μια πολύ δυνατή και δεμένη ομάδα. Το κάθε μέλος της ομάδας έχει διαφορετικές δεξιότητες και δυνατά σημεία και ως εκ τούτου αλληλοσυμπληρωνόμαστε.